Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε, εκπομπή αναλυτής συνέχεια. Να συνεχίσουμε φυσικά και με τα θέματα της επικαιρότητας. Θα επανέλθουμε λίγο στο πρώτο θέμα της εκπομπής μας, που το συζητήσαμε και με την Φένια Αντιδούκογλου από το ievros.gr και είδαμε φυσικά και κάποια πλάνα και την συνέντευξη τύπου που παραχώρησε ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου. Πάμε λίγο να δώσουμε λίγο το βήμα στους τοπικούς φορείς εκεί στον Εύρο. Ακούσαμε φυσικά και από το ρεπορτάζ και τις δηλώσεις του Δημάρχου Ορεστιάδου, του κ. Βασίλη Μαυρίδη, καθώς στην Επιτροπή Αγώνα την απαρτίζουν οι επικεφαλείς των Δημοτικών Παρατάξεων της Ορεστιάδας. Πάμε λίγο να καλησπερίσουμε και να βάλουμε στην κουβέντα μας τον Δημοτικό Σύμβουλο τώρα της Ορεστιάδας, τον κ. Κώστα Ασμανίδη. Καλησπέρα σας, κ. Ασμανίδη. Καλησπέρα σας, κ. Τζεμιδάκη. Τι κάνετε, πώς είστε? Το παλεύουμε. Προσπαθούμε. Μπράβο, μπράβο. Έτσι σας θέλω να προσπαθούμε γενικότερα. Λοιπόν, μεταναστευτικό και κιτ φυλακίου του Εύρου είναι στο επίκεντρο φυσικά στον Εύρο μας, πέρα φυσικά και από τις πλημμύρες και τις καταστροφές που είχαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Είχαμε την επίσκεψη του Υπουργού, του κύριου Νότη Μηταράκη. Όπως πάμε να δούμε λίγο τώρα γιατί φτάσαμε ως εδώ και ποια πιστεύετε ότι θα είναι η εξέλιξη μετά και από όλες αυτές τις ανακοινώσεις του Υπουργού, του κύριου Νότη Μηταράκη. Καταρχήν, ο κύριος Μηταράκης ήρθε ξαφνικά σαν κλέφτης και έφυγε σαν κλέφτης πάλι. Mm. Τον φυγαδεύσανε, δεν έφυγε κανονικά, διότι ο κόσμος, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, είναι αντίθετος με όλες τις ενέργειες του κυρίου Μηταράκη. Δεν τον πιστεύει πλέον κανένας, ούτε στην ιδιαίτερη πατρίδα του. Ακόμη και αυτήν την live streaming επικοινωνία που είχε με τους χειρότες, οι περισσότερες ερωτήσεις ήταν από κομματικούς. Αυτό πληροφορήθηκα εγώ. Τι εννοείτε τώρα, στη συνέντευξη τύπου εννοείτε? Όχι συνέντευξη τύπου, αυτό είναι άλλο. Είχε κάνει ένα live και συνομιλήσει με τους χειρότες, με τους πατριώτες. Δεν ξέρω αν είστε ενήμερος γι' αυτό. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, γινόταν επιλογή των ερωτήσεων εκεί. Δεν ξέρω, έχει ένα λόγο πολύ πιστικό ο κύριος Μηταράκης, αφού μου είπαν άνθρωποι που αντιδρούν με όλα όσα γίνονται στοιχείο, ότι παραλίγο να τον πιστέψουμε, ρε παιδιά. Δεν τον ξέραμε, θα τον πιστεύαμε. Ναι. Καταλάβατε. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Τι ακριβώς γίνεται όμως τώρα με το kit εκεί πέρα, για να δούμε λίγο. Με το kit ο κύριος Μηταράκης επιμένει, αυτή είναι η πληροφόρηση που έχουμε, επιμένει ότι θα γίνει η επέκταση της δομής και μάλιστα υπάρχουν κάποιες φήμες, δεν είναι διασταυρωμένες ακόμα, ότι έχει γίνει δημοπράτηση του έργου. Μας απείλησε ότι θα φέρει 10.000 μετανάστες γιατί εκνευρίστηκε από την υποδοχή. Αυτές οι δηλώσεις ισχύουν, κυρία Σμανίδη, γιατί διαβάσαμε αρκετά ότι μπορεί να μείνει, να έχει γίνει κάποια, θα λέγαμε έτσι, παραλλαγή των δηλώσεων του. Όχι, το δήλωσε ο κ. Στυρμπάκης, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του χωριού φυλακίου, ο οποίος είναι ένας σεβαστός άνθρωπος, είναι αξιόπιστος. Δεν μπορεί να λέει ψέματα ο κ. Στυρμπάκης, γιατί ο κ. Στυρμπάκης συναντήθηκε. Μιας και αναφέρατε προηγουμένως για επιτροπές, τη μεγαλύτερη φασαρία την έκανε η ΑΚΙΤ. Η ΑΚΙΤ είναι Επιτροπή Αγώνα για το kit φυλακίου, η οποία είναι μία άλλη επιτροπή από αυτήν του Δημάρχου, γιατί η Επιτροπή του Δημάρχου που δημιουργήθηκε αμέσως μετά την ανάρτηση στη διάβγεια της πρόσκλησης ενδιαφέροντος, την επόμενη μέρα δημιουργήθηκε και η ΑΚΙΤ, η δική μας, εκεί είμαι μέλος και εγώ στην επιτροπή αυτή. Δεν ξέρω, θα είδατε κάποια πλανό και κάποια πλακάτ που κυκλοφορούσαν στην διαδήλωση. Ναι, ναι, σωστά, στη συγκέντρωση. Ναι, ναι, ισχύει. Βέβαια. Τι είναι αυτή, η ΑΚΙΤ όμως τώρα, τι ακριβώς θέλετε να περάσετε με αυτή? Είναι η μοναδική επιτροπή η οποία έκανε όλο αυτό τον αγώνα. Έχει στείλει επιστολές στον κύριο Μηταράκη, έχει στείλει 1500 μέσα δελτία τύπου. Έχουν δημοσιεύσει τις θέσεις μας και τις απόψεις μας τα μεγαλύτερα sites που υπάρχουν. Πρέπει να πω συγχαρητήρια και στο κανάλι σας, γιατί παρακολούθησα και στην κυρία Παπάζογλου, νομίζω είναι το επιθετό της. Ναι, που ήταν πάρα πολύ καλή κάλυψη, πάρα πολύ καλή. Μας κατηγόρησε και κάποιο site, γνωστό είναι, δεν θέλω να αναφέρω το όνομά του,
ότι εμείς έγραφε συγκεκριμένα θερμή υποδοχή, μηταράκι με ακροδεξιό άρωμα. Τώρα το ακροδεξιό άρωμα που το είδε, το να τραγουδήσει κάποιος τον εθνικό ύμνο και να πει ότι δεν θέλουμε λαθρομετανάστες στη χώρα μας, αν αυτό θεωρείται ακροδεξιό, εντάξει, τι να πω, τότε έχουμε ξεφύγει τελείως. Είχε παλμό η συγκέντρωση, είχε κοντά στα 2.000 άτομα, αυτή είναι η εκτίμησή μας, γιατί μετά που πήγε η πορεία, ένα μέρος της πορείας μάλλον, συγκέντρωση στο φυλάκι, στο ΚΙΤ, ναι, ναι. Δεν πήγε, ο Δήμαρχος δεν πήγε, ούτε βγήκε να κάνει κάποιες δηλώσεις εκεί, στο Δημαρχείο, βγήκε αφού έκανε δηλώσεις, αφού έφυγε ο κόσμος και μετά. Τα συνθήματα φαντάζομαι τα ακούγατε, έτσι. Ναι, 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 σωστά. Και την... αυτό το πώς το λένε, την αντίθεση του κυρίου Μαυρίδη και της Επιτροπής από εμάς αναγκάστηκε να το βγάλει. Εμείς είχαμε συνεδριάσει την προηγούμενη μέρα, γιατί το μάθαμε ξαφνικά. Μάθαμε απόγευμα Σαββάτου ότι τη Δευτέρα θα είναι ο κύριος. Ναι, και δεν μας ενημέρωσε κανείς, δεν μας ενημέρωσε όπως όφιλε ο Δήμαρχος, ενώ εμείς η Επιτροπή, η ΑΚΙΤ, μπορείτε να μπείτε και στη σελίδα να δείτε όλες τις αναρτήσεις. Ήταν η πρώτη που κινητοποιήθηκε σε όλα αυτά. Παρά αυτά, προλάβαμε, οργανωθήκαμε, καλέσαμε τον κόσμο. Εμείς εκπροσωπούμε τη συντριπτική πλειοψηφία των θέλων του Βορείου Εύρου. Εν τέλει, κύριε Ασμανίδη, πιστεύετε ότι θα έχουμε επέκταση του ΚΙΤ ή όχι? Εδώ είναι ένα καλό ερώτημα αυτό, κυρία Τσεμιδάκη. Με ένα τέτοιο άνθρωπο που είναι ο επαγγελματίας ψεύτης, και το λέω, μπορώ να το πω χίλιες φορές, ένας άνθρωπος ο οποίος αλλάζει τα λεγόμενά του από δευτερόλεπτο σε δευτερόλεπτο, δεν μπορεί κανείς να ξέρει τι θα γίνει. Πάντως, δεν θα είναι εύκολα τα πράγματα και δεν θα περάσει καλά κανένας κύριος Μηταράκης, γιατί αν δείτε και τις ανακοινώσεις που βγάλαμε, εμείς θα υπερασπιστούμε την πατρίδα των προγόνων μας. Αυτή που πρέπει να αφήσουμε στα παιδιά μας. Δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να βάλει κερκόπορτες. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Μάλιστα. Τώρα, εμείς δεν έχουμε τα όπλα που έχει η κυβέρνηση ή όποια κυβέρνηση. Έτσι. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι αγώνα, αγώνα, αγώνα. Και καλούμε όλο τον κόσμο να συστρατευτεί μαζί μας. Ήδη έχουμε κάνει μία ομάδα στο Facebook. Μέσα σε μία εβδομάδα έχει 1.700 μέλη και ανεβαίνει με γοργούς ρυθμούς. Μάλιστα, μάλιστα. Γι' αυτό και καλούμε τον κόσμο να εγγραφεί στην ομάδα, να ενώσουμε τη φωνή μας, να μας ακούσουν. Δεν είναι τσιφλίκη η Ελλάδα κανένας, Μηταράκη και καμιανής κυβέρνησης. Δεν μπορεί να θέλουμε να ακροτηριάσουμε την Ελλάδα. Αφού τα ξέρετε τώρα, συζητιέται και η ελεύθερη οικονομική ζώνη στη Θράκη, που είναι κάτι σαν ξεχωριστό κράτος. Τα γνωρίζετε, κυρία Τσιμουδάκη, είστε καλός δημοσιογράφος, παρότι νέος. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Ασμανίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ που πάντα μας δίνετε βήμα και αναδεικνύετε τα προβλήματα του Βορείου Εύρου. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι.